Πεδίο μάχη στο Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και Κλιματικής Κρίσης. Εποχικοί πυροσβέστες που έχουν καταλάβει από το μεσημέρι το κτίριο συγκρούονται με τις δυνάμεις των ΜΑΤ. Και προηγηθεί τελεσίγραφο της αστυνομίας προς τους διαδηλωτές να βγουν από το κτίριο του Υπουργείου. Οι δυνάμεις των ΜΑΤ μπαίνουν στο κτίριο και οι πυροσβέστες τους ρίχνουν νερό με μάνικες. Οι αστυνομικοί απαντούν με χρήση χημικών. Η σύγκρουση γενικεύεται στο εσωτερικό του Υπουργείου. Ένας πυροσβέστης τραυματίζεται και μεταφέρεται με ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο. Τα παιδιά αυτά που ήταν στη μάχη όλο το καλοκαίρι, που ήταν στα πύρνα μέτωπα, άστραυβαν εδώ. Το παλικάρι που έφυγε με το νοσοκομιακό χτύπησε το κεφάλι του, τον χτύπησαν στο κεφάλι του και μετά, ενώ προσπαθούσαμε να τον βγάλουμε έξω, τον ποδοπάτησαν κιόλας. Προκειμένου να υπάρξει αξιολόγηση και πλήρης διερεύνηση περιστατικών που περιλαμβάνονται στο σύνολο του προανακριτικού υλικού, ένορκες καταθέσεις, βιντεοληπτικό και φωτογραφικό υλικό, το οποίο έχει συγκεντρωθεί από τη Διεύθυνση Ασφάλειας Αττικής. Αυτό θα διαβιβαστεί άμεσα στον αρμόδιο εισαγγελέα, καθώς και στο συνήγορο του πολίτη, στο πλαίσιο του θεσμικού του ρόλου ως αρμόδιος ελεγκτικός μηχανισμός. Η ένταση συνεχίζεται έξω από το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης. Η λεωφόρος Κηφισίας κλείνει. Τα αίματα ανάβουν όταν αστυνομικοί της ομάδας δράση κάνουν την εμφάνισή τους. Οι αστυνομικοί περνούν χειροπέδες στον δημοσιογράφο του ριζοσπάστη Γιώργο Ανδρούτσο. Ο βουλευτής του ΚΚΕ, Χρήστος Κατσότης, φωνάζει να τον ελευθερώσουν. Ντρέπομαι για αυτή την κυβέρνηση που έβαλε αστυνομικούς απέναντι στους πυροσβέστες και που έδωσε εντολή σε αστυνομικούς, σε σώματα ασφαλείας να χτυπήσουν πυροσβέστες και να ρίξουν χημικά μέσα σε κλειστό χώρο, στο χώρο του Υπουργείου. Αυτό το οποίο έγινε χτες είναι προβοκάτσια μερικών δεκάδων δίθεν αγανακτισμένων. Δηλαδή μιας μειοψηφίας. Έναντι των 2.500 εποχικών πυροσβεστών. Προκάλεσαν εν γνώση τους κρίση. Όλο αυτό γίνεται όχι για να λυθεί το πρόβλημα του κλάδου, αλλά για να μπορέσει να ανεβάσει 2 βίντεο και ένα τίτλο. ΜΑΤ εναντίον πυροσβεστών. Οι εποχικοί πυροσβέστες έκαναν συμβολική κατάληψη στο Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, ζητώντας τη μετατροπή της Σύμβασης Εργασίας τους σε 12μηνη. Συνολικά η αστυνομία προχώρησε σε 4 προσαγωγές.